Amico ρε μαλάκα, με το μπουρδέλο. Τρομάρα μαλάκα, τρομάρα. Δεν ξέρεις που έχει. Καταπαχτεί αυτή είναι περίεργη. Μπορεί να πας 10 χιλιάδες. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Καλά να κάνεις, καλά να πας. Όχι, 18 χιλιάδες. Μπράβο, αλλά ένα μαλάκα με που είναι ρέστος. Δεν αντέχει άλλο. Μαντάρια, δεν αντέχει άλλο. Δεν αντέχει άλλο. Να πούμε τίποτα τώρα. Ακούω. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην είμαστε έτσι. Να πέσει ο ουρανός. Φύγε ρε, τίποτα. Δεν έχω καφέ να κάνω. Να πιούμε ένα σκάκι, έλα να πιούμε ένα σκάκι. Δεν θέλω στο καφέ, θέλω το μεγάλο. Λοιπόν, εντάξει, φύγε, τον πούλο.